όπως ο Ζήφκας. Μανδραφλής και ο Μπούρε. Συγκρούστηκε στον αέρα ο Μπούρε με τον Μανδραφλή. Ο Μανδραφλής έπεσε στο έδαφος. Απειλούνται επεισόδια εκεί. Φαίνεται είναι ζαλισμένος ο Μανδραφλής. Δεν μπόρεσε να ξεπεράσει τον τραυματισμό του. Έχει χτυπήσει στο μάτι του. Δραγκόλοφ, μια πολύ ωραία παλιά για τον Τσιόλι. Ο Τσιόλις προσπαθεί να συνεννοηθεί με τον Δραγκόλοφ. Ο Δραγκόλοφ το σουτ, την μπάλα στο αριστερό, κάθετο δοκάρι. Δανίλ Παπαδόπουλος προσπαθεί να περάσει μπροστά. Μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, αφήνει στον Γιοβάνοβιτς. Ο Γιοβάνοβιτς το κοντρόλ, το σουτ και εκπληκτική απόκρουση του Δοξάκη. Και στη συνέχεια η μπάλα χτύπησε στο οριζόντιο δοκάρι. Δραγκόλοφ που έχει μπροστά του τον Δανίλ Παπαδόπουλο. Αφήνει την μπάλα από Γιάτζες, θα βγάλει την σέντρα εδώ. Καλογερόπουλος στην κεφαλιά. Νέο δοκάρι για τον Ιωνικό. Δανίλ Παπαδόπουλος σε μια κάθετη εφόρμηση εδώ για τον Ηρακλή. Καθυστερεί ο παίχτης του Ηρακλή. Τελικά ο Δανίλ Παπαδόπουλος θα κάνει το σουτ και είναι το 1-0 για τον Ηρακλή. Στο 87ο λεπτό, σε αυτήν την ξαφνική αντεπίθεση των παικτών του Ηρακλή, ο Δανίλ Παπαδόπουλος βρέθηκε έξω από τη μεγάλη περιοχή, έκανε ένα σουτ πλασέ, κρέμασε θα λέγαμε τον Δοξάκη και είναι το 1-0 για τον Ηρακλή. Φάουλ για τον Ηρακλή με τον Γιοβάνοβιτς. Μπάλα φτάνει στον Τουτζιάρη. Τουτζιάρης πολύ ωραία για τον Αναστασιάδη. Ο Αναστασιάδης εκεί βρέθηκε ξαφνικά κατοχός της μπάλας και θα κάνει το 2-0. Το 2-0 στο 81ο λεπτό. Να ένας συνδυασμός των παιχτών του Ηρακλή που δεν φαινόταν ότι θα έχει ευνοϊκή κατάληξη για τους φιλοξενούμενους. Ένα ολέθριο λάθος εκεί στην άμυνα του Ιωνικού. Ο Αναστασιάδης βρέθηκε ξαφνικά με την μπάλα στην μικρή περιοχή, έκανε το σουτ και το 2-0 για τον Ηρακλή. Σέντρα από τον Ταρακλίτσα και είναι το 2-1. Είναι το 2-1 για τον Ιωνικό. Είναι το 2-1 για τον Ιωνικό. Αμέσως μετά το δεύτερο γκολ του Ηρακλή, ο Ιωνικός μειώνει σε 2-1. Στη Λεβαδιά ο Λεβαδιακός και ο Όφη ήταν καλύτεροι από ένα ημίχρονο ο καθένας.